Μια όμορφη μάζα είναι ότι απέμεινε από το αυτοκίνητο του ζευγαριού μετά τη σύγκρουση με το τρένο σε φυλασσόμενη διάβαση στα Διαβατά. Η γυναίκα 41 χρόνων και έγκυος στον 5ο μήνα σκοτώθηκε επί τόπου καθώς το τρένο έπεσε με ταχύτητα πάνω στο Άγιο Ταχύ από την πλευρά του συνοδηγού όπου καθόταν. Ακούσατε τρομακτικό θόρυβο και βγήκατε έξω. Ναι, από το σπίτι και από το κρεβάτι πήδηξε. Ο οδηγός του αυτοκινήτου έκανε κάτι ανεξήγητο. Σύμφωνα με την τροχέα, ενώ οι μπάρες ήταν κατεβασμένες, προσπέρασε δύο γιο ταχύ που περίμεναν να περάσει το τρένο, έφτασε μπροστά στις μπάρες και πέρασε ανάμεσα από το κενό. Η σύγκρουση ήταν αναπόφευκτη. Ενώ ήταν σταματημένα δύο-τρία αμάξια, ο κύριος με τα αμάξι ξεχάστηκε πάνω σε αυτή τη στροφή και προσπάθησε να τους περάσει για να φύγει, ίσως επειδή βιαζόταν. Η γυναίκα σφινώθηκε μέσα στο αυτοκίνητο και την ανέσυραν νεκροί οι πυροσβέστες. Βαρύτατα τραυματισμένος ανασύρθηκε και ο 50χρονος οδηγός. Σταμάτησε το τρένο. Μετά μας είπαν ότι έγινε τροχαίο. Ότι έγινε τροχαίο, ότι δύο άτομα ήταν μπροστά, αλλά εμείς ήμασταν πίσω. Δεν το καταλάβαμε τόσο έντονο σαν αυτοί που ήταν μπροστά. Η τροχαία προσπαθεί να εξακριβώσει για ποιο λόγο ο οδηγός παραβίασε τις μπάρες ενώ ερχόταν το τρένο. Λοιπόν, θα συνδεθούμε με τον Χρήστο Στεφανή που βρίσκεται στο σημείο του δυστυχήματος. Καταρχάς, Χρήστο, ποια είναι η κατάσταση της υγείας του 50χρονου οδηγού? Είναι καλύτερα τα νέα, Έφη, καθώς φαίνεται ότι αφού αντιμετωπίστηκε στο νοσοκομείο ο 50χρονος τραυματίας, νοσηλεύεται σε χειρουργική κλινική του Παπα-Νικολάου. Αιμοστατικά η κατάστασή του χαρακτηρίζεται σταθερή, ενώ φέρει τραύματα στον θώρακα και στα πλευρά. Και επομένως, Χρήστο, ότι θα μπορέσει να δώσει και κατάθεση και να πει τι συνέβη, γιατί ακούμε τις μαρτυρίες των κατοίκων για έναν τρομακτικό θόρυβο και για ένα όχημα το οποίο έτρεχε με ηλικιώδη ταχύτητα. Έτσι είναι, Έφη, όσον αφορά την ταχύτητα που ανέπτυξε. Για να καταλάβετε κι εσείς, βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο που ήταν σταθμευμένο το όχημα όπου επέβαινε ο 50χρονος με τη σύζυγό του. Είναι ένα όχημα αγροτικό, διπλοκάμπινο με 4x4 κίνηση, που σημαίνει ότι είναι ψηλό. Από αυτό εδώ το σημείο, λίγο πριν από την μπάρα, βρίσκονταν μπροστά δύο αυτοκίνητα σταθμευμένα. Περίπου, επειδή τα τρένα, οι συγκεκριμένες μπάρες, τις αφύλακτες αυτές διαβάσεις, πέφτουν αυτόματα, περίπου το τρένο πατά, ενεργοποιεί μια νάρκη, όπως λέγεται στη γλώσσα των σιδηροδρόμων, και πέφτουν οι μπάρες και κάνει να εμφανιστεί περίπου ένα λεπτό. Είναι σε κατοικημένη περιοχή, όπως βλέπετε, δεξιά και αριστερά υπάρχουν σπίτια. Σύμφωνα με στοιχεία, το τρένο, η αμαξοστοιχεία που είχε 5 βαγόνια και ερχόταν από την Αλεξανδρούπολη, κινούνταν με την προβλεπόμενη ταχύτητα, που σημαίνει την μικρότερη, λίγο πριν φτάσει άλλωστε στο σιδηροδρομικό σταθμό της Θεσσαλονίκης. Ακριβώς εδώ που βρισκόμαστε, σε αυτό εδώ το σημείο, ο οδηγός, αφού προσπέρασε τα δύο αυτοκίνητα που ήταν σταθμευμένα, πάτησε εδώ και συγκρούστηκε με την αμαξοστοιχεία. Από εδώ και πέρα το αυτοκίνητο, το αγροτικό, άρχισε να διαλύεται. Βλέπετε ήδη στο σημείο αριστερά υπάρχει ένα λάστιχο του συγκεκριμένου αυτοκινήτου, ένα φανάρι μπροστινό πάλι από το αυτοκίνητο. Να φανταστείτε ότι τέτοια ήταν η σφοδρότητα της κίνησης. Βλέπετε στο βάθος τη γέφυρα, το τρένο συνέχισε να παρασέρνει μετά τη γέφυρα, σταμάτησε με το γιο ταχύ βέβαια μπροστά στην μηχανή. Όπως μας είπαν πυροσβέστες και αυτόπτες μάρτυρες, επειδή ακριβώς χτυπήθηκε από την πλευρά της συνοδηγού, η μεγαλύτερη ζημιά και η μεγαλύτερη τους προσπάθεια ήταν να απεγκλωβίσουν την γυναίκα που βρίσκονταν στη θέση του συνοδηγού από το αγροτικό. Καταβλήθηκαν μεγάλες προσπάθειες. Ήδη φαινόταν ότι ήταν πολύ σοβαρά η συγκεκριμένη γυναίκα. Πολύ καλύτερα ο οδηγός απεγκλωβίστηκε πολύ πιο εύκολα, λογικό, γιατί ήταν αριστερά του αυτοκινήτου, αυτό που δεν είχε δεχθεί το χτύπημα. Μεταφέρθηκαν και οι δύο στο νοσοκομείο, όπου εκεί διαπιστώθηκε ο θάνατος της 41χρονης, αλλά και του εμβρίου που κυοφορούσε. Ακόμα και τώρα παραμένει μυστήριο ο λόγος που έκανε τον οδηγό να φύγει από τα δύο αμάξια, δηλαδή, και να παραβιάσει τις μπάρες. Και αυτό γιατί η κατεύθυνση, Έφη, είναι προς το χωριό όπου κατοικούσε το ζευγάρι και όχι προς την πόλη, καθώς πολλοί υπέθεσαν στην αρχή ότι κάτι ενδεχομένως να συνέβαινε στην γυναίκα, η οποία ήταν σε ενδιαφέρουσα, και να βιάζονταν το ζευγάρι να φτάσει στην πόλη σε κάποιο νοσοκομείο ή σε κάποιο ιατρείο. Πολλά θα απαντηθούν, Χρήστο, με την κατάθεση του 50χρονου. Σε ευχαριστούμε πολύ.